Υπάρχουν καινούργιες εταιρείες που μπήκαν στο παιχνίδι στο κομμάτι της διανομής, το delivery. Πλέον μεγάλες επιστημιστικές και μικρές επιχειρήσεις αξιοποιούν εργαζόμενους που δουλεύουν με τίτλο κτήσης, πώς θα το πω, σε αυτά που ασχολούμενοι, στη διανομή των επιστημιστικών. Υπάρχει λοιπόν, η παρέμβασή μας σημερινή έβγαλε και αυτό, υπάρχει εγκύκλιο στο Υπουργείο Εργασίας από 4 Νοέμβρη του 20 που λέει ότι κανείς διανομέας δεν μπορεί να δουλεύει με τέτοιες άθλιες εργασιακές σχέσεις σαν αυτό που λέμε τίτλος κτήσης ή τέλος πάντων ως αυτό απασχολούμενο. Είναι μισθωτή με εξαρτημένη σχέση εργασίας και έτσι οφείλουν οι εργοδότες να τους ασφαλίζουν. Συνεπώς για μας είναι προτεραιότητα ζήτημα. Μαζί με όσα βιώσαμε τις τελευταίες 3 μέρες, δηλαδή με τους διανομείς να είναι στον δρόμο στην κυριολεξία, μέσα στο χιόνι, μέσα στο χιονιά, με θερμοκρασίες κάτω από το 0 και χωρίς το Υπουργείο να έχει τολμήσει να πάει ενάντια στους εργοδότες και να απαγορεύσει τη διανομή. Εμείς λοιπόν πρέπει να συνεχίσουμε τον αγώνα για αυτούς τους συναδέλφους. Θεωρούμε ότι αυτή η εγκύκλωση είναι ανεπαρκής. Δεν μας αρκεί μόνο να λέει ότι δεν είναι αυτό που ασχολούμε, αυτό το ξέρουμε όλοι, αλλά πρέπει να θεσμοθετηθούν και συγκεκριμένα μέτρα για αυτούς τους εργαζόμενους. Όπως είναι τα βαρέα αντιγυνά, όπως είναι το μεροκάματό τους, ο μισθός τους, όπως είναι τα μέτρα προστασίας της υγείας τους, της ασφάλειας και όχι μόνο όταν χιονίζει, όταν βρέχει ή όταν έχει 45 βαθμούς θερμοκρασία το καλοκαίρι, αλλά σε κάθε περίπτωση. Δεν θα τα αφήσουμε έτσι, θα συνεχίσουμε και προς αυτή την κατεύθυνση νομίζουμε ότι έχουμε κάνει δουλειά μεγάλη σε αυτό το κομμάτι και θα συνεχίσουμε να την κάνουμε.